Now we would like to continue on the discussion of on sustainable mobility. And we will have three presentations, one from Mr. Claudio Minelli from MICHUB, one from Mr. Apostolos Bizakis, transportation engineer, CEO, TREDIT-SA, consulting engineers, and from Nikolaos G. Felessakis, managing director of INNTENET. Two of them are going to be online, so you can watch on your screens. Thank you. It's about 10 slides to cover at a high level the matter of the sustainable mobility as disciplined by the SUMS, or as you say in Cyprus, the SVAC. The SUMS, sustainable mobility plans, are a process composed of four parts, which are intended to be iterative and circular, because you start from the preparation of the conduction of the SUMP, which takes starts from the political will to undertake that decision and to undertake that effort, to the definition of what the problems are through a thorough analysis process, and then following the analysis process and the conclusion of it, there is a section about visioning and setting of the objectives and targets and the agreement around those, the preparation of the sustainable plan as it is, which includes measures conceived holistically, and at the same time agreed in a participatory manner, and then is followed by a session, a segment, which is about implementation, setting the implementation plan, setting the monitoring strategy, and a moment in time where you start with implementations of the measures, and then you monitor their effectiveness. And that brings us to the end of the circle, where you can take further actions to renegotiate, challenge, amend what was included in the SUMP originally through its iterative improvement and further updates over the years. The SUMP is a sustainable urban mobility plan, and it is a strategic plan and a policy document. This is very important to understand the fact that there is a policy dimension to it, which is not just a collection of interventions and measures. Complemented by a set of recommendations and aspects which are effectively aimed at changing behaviors that are aimed in the direction of improving the mobility in a sustainable manner, and the policies and measures cover and coordinate the development of all modes, so ranging from pedestrian all the way to logistics and everything which is in between. Traffic, non-motorized movement, public transportations, and all the different modes which have come along over the years, especially in the with the deployment of Internet of Things and the micromobility, the sharing opportunity, and everything which comes along with this. The SUM was introduced. It's not the first tool that at the European level was developed to address the matter of mobility, especially in urban areas. The SUMP is an evolution from earlier transport planning tools, which were common across Europe before the introduction of the SUMPs. What is important to highlight is that the SUMP, it triggers a transition from the traditional planning to the sustainability part of it, shifting the focus from infrastructure to policy, shifting the focus from traffic to the movement of people, shifting the focus from performance, so engineering-driven indicators of transport networks, to quality of life, meaning putting at the center of the evaluation the quality of the urban environment. This requires interdisciplinary work, and it requires a participatory approach. Those are the key elements of innovation, which are no longer, say, innovative in the sense that it's been already a full decade and more that SUMPs are around. But in some contexts,
like Cyprus or other, I would say, Mediterranean countries, some are still being brought forward, and we are still, in some cases, at the first generation of SAMs. So the focus is to move away from criteria that were totally, entirely centered on engineering performance of transport networks, such as delays, queues, measurement of the levels of service, to a comprehensive approach of what's the quality of the environment surrounding you. So this is a very important to convey as a message and to make decision makers understand, because when we start thinking of sustainable mobility and we start tackling mobility, which is a topic where everyone has an opinion on, unlike structural engineering. So if you ask everyone in the room what would be the issues of mobility and traffic in Limassol, you would get with one solution and one analysis from every one of the every single one of the present. You need to you often end up pointing out at infrastructure as the solution to the problems. There's more infrastructure, there's more more works, more more effort, rather than looking at behavior and looking at the problem in a different way, which puts the person and the quality of life at its center. Even when thinking of solutions of alternative means of transport other than the car, there has to be a focus in trying to investigate what are the efforts that we can put forward in the short term, such as the introduction of cost-effective interventions, such as by improvement of bike lanes, improvement of pedestrian networks, as opposed to mass transportation infrastructure, which sometimes are necessary, but they are not always the key and the response to the problems of a city. Effectively, we need to move from an imbalanced transport system, which is focused around the car, which takes most of the space and most of the focus, to a system where the focus is placed upon people, upon the movement of the of these people with sustainable modes, pedestrians, cycling, and so on, then public transport, then shared systems, and then ultimately private cars. Why do we do SAMs? Why SAMs are a good idea? Because by focusing on the movement of people, we need to ensure better accessibility. We can ensure better accessibility, which brings along more opportunities. We can improve safety, which has an impact on the casualties and on the costs associated at national level to the dealing with these casualties. There is a dimension to reduce carbon emissions and the pollutants, and in general, address the issues, contribute to the address the issues associated with health and climate change, increase the efficiency of transportation, and importantly, also improve the quality of our cities for us and for our children. Now, speaking specifically to what has been happening in Cyprus. Has gone a long way in implementing SAMs over the past 10 years. The government has already approved and has already completed SAMs in Larnaca, Limassol, Nicosia. We are already the second generation, and which means that 52% of the country's population live in areas, in urban areas, which are covered and addressed by SAMs, which are already approved. And this dimension addresses issues such as congestion, density, parking deficit, shortfall, surplus, public transportation, and NMTs at an urban level. There are other areas of the country which are less dense in terms of population. They have very specific issues associated to seasonality and have been addressed, are being addressed, because the process of the SAMs for the districts of Famagusta and Paphos are in place as we speak. They
they are necessarily different. They require a different, within the same methodology, they require a different approach because the problems are not concentrated in a specific urban area of larger dimensions, but more spread out. There were a necklace of urban settlements which need to be connected one to each other, and they need to respond to seasonal issues because the problems are there only for some part of the year. And this adds a dimension of what is the right solution, which is different from what could be conceived for Limassol or Nicosia specifically. So there is a mention of, there is a dimension to the framing of the proposals for improvement of public transport and the micromobility, because we are dealing with larger contexts, territory, spatially speaking, but with with a fewer density. There is also something that needs to be brought out as a specific aspect to the implementation of SAMS in Cyprus, which is the fact that SAMS provide the strategic framework to mobility problems, meaning that there is a 360-degree approach, which is important to keep every aspect together. However, although the SAMS require the creation of implementation plans, some cost-benefit analysis, and some action plans to move from planning to design, the amount of details or the amount of studies for implementation required for these projects, it comes with a limited in-depth analysis, and it can only be that way. It's difficult to conceive a plan at the strategic level and then provide detailed outputs for implementation all in the same process. It's not just a matter of effort, it is a matter of bringing the level of the discussions with the stakeholders, with the representatives of the communities, with the mayors, to the point where you can approach the level at the high, at the solutions at the high level and a comprehensive plan, and then at the same time have a conversation at micro level when you discuss the issues. Because when implementation really happens, and this is happening in Cyprus, for those who don't know, the RRF, which is a nation, was taken as a chance to implement some of the corridors included in the SAMS of Larnaca and Limassol for a global 15 kilometers of bus lanes with road rearrangement, 41 kilometers of cycle lanes, including 36 cycle hubs, 2 bus stations, and 4 parking lines. This is happening. This is under design at the moment. But sometimes when you really get into the details of the implementations, the conversation moves to a different level, and whatever was conceived at the SAMS level needs to be revised and challenged and reconciled with the needs of micro level decisions. So if I have to bring forward a lesson learned over this process, which starts from the, in our case, it starts with implementation, with the preparation of the SAMS of Larnaca, and now with implementation of some of these corridors, both in Larnaca and Limassol, is that there is a gap in the level of detail of the transport and traffic plans provided by the SAMS and the amount of detail needed to support the implementation and the decision-making process that comes with implementation processes. So the questions which need answers when doing the implementations are the following. So we need to discuss about alterations of traffic circulation schemes in affected neighborhoods, not necessarily thought out fully at some level, consistency checks on public transport operations, initiatives by smaller private operations that in the time frame that goes from the implementation, from the conception of the SAMS to the implementation, might have taken place. Design issues that arise because they arise when
design is being challenged, when design is being taken forward for the implementation, and they need to reconcile at neighborhood scale, for example, parking supply on street. It's very high level in sums, but then when you start implementing projects, you start counting actual parking spaces that are taken away maybe from commercial streets, and that becomes, and the relocation of those or what to do with that shortfall becomes an issue, which has a very, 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 which is very, very, say, is very, very deep inside the issues brought forward by the communities to their mayors, and becomes often the center of discussions. So learning from other countries' setup, one thing which I feel like bringing forward for discussion is that beyond the sums, there would need another layer of traffic and transport plans, more focused on the short term, more focused on municipality level, that address the short-term changes that are expected to take place. Hi, excuse me, Mr. Claudio. Sorry, can you hear us? Yes. Yes, sorry for interrupting. It's just we're a bit tight on the time schedule. We would like to... If you can conclude, thank you so much. Thank you so much. Thank you. So this was the proposal and open for the discussion. And then the last point for discussion is eventually what legal status to bring to the SAMS, to give the SAMS... in the legislation. And that's it. Thank you, Mr. Claudio Minelli. Thank you so much. Certainly has given us a lot to set a base for discussion soon. I would like to ask from Mr. Apostolos Bizakis for a very brief presentation. Mr. Bizakis, can you hear us? Good morning. Let me share my presentation then. I will kindly ask you to be a little bit brief, since we are waiting here to proceed into discussion. I will. Just a few things from my side. Good morning, everyone. Καλημέρα σε όλους. Μιλάμε λίγα, δεν υπάρχει λόγος. Λοιπόν, θα είμαι όσο πιο σύντομος γίνεται. Η εταιρεία, η TREDIT, έχει κάνει ΣΒΑΚ, ήδη ξεκίνησε από τη Λεμεσό, τώρα ήδη δουλεύει τη Λευκοσία, που ας πούμε ότι βρίσκεται περίπου στη μέση στα στρατηγικά σχέδια και ξεκινάει μόλις την Πάφο. Έχει εμπειρία και η εταιρεία και εγώ προσωπικά από πολλά ΣΒΑΚ στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Και θέλω να μοιραστώ ορισμένες σκέψεις μαζί σας και ελπίζω ότι αυτό θα γίνει και τροφή για το διάλογο που θα ακολουθήσει. Τι είναι το ΣΒΑΚ, ποιοι είναι οι εμπλεκόμενοι φορείς, τι δεν είναι το ΣΒΑΚ, τι θα ήθελε να είναι, τι πρέπει να είναι και τι μπορεί να είναι. Κάποια ερωτήματα που τουλάχιστον για μένα είναι σημαντικά, ελπίζω και για εσάς. Το ΣΒΑΚ λοιπόν είναι ένα στρατηγικό σχέδιο κινητικότητας. Είναι ένα master plan στη βάση του. Αυτό σημαίνει ότι έχει μια σειρά από εργασίες τυπικές ενός στρατηγικού σχεδίου, τις οποίες πρέπει να εκτελέσει πιστά. Αυτός είναι και ο λόγος που τα ΣΒΑΚ στο ξεκίνημά τους πάντοτε είναι κάπως, να το πω έτσι, εσωτερικά ασχολούνται κυρίως με την συλλογή των στοιχείων, τις επικοινωνίες με τους φορείς τους βασικούς, τα Υπουργεία, τους Δήμους, συλλογή δεδομένων από το πεδίο, αλλά και συλλογή δεδομένων μέσα από διάφορες έρευνες, ηλεκτρονικές, online ή άλλες. Έρευνες αποκαλυπτόμενων και δεδηλωμένων προτιμήσεων. Θέλουμε να καταλάβουμε από τον κόσμο και από αυτά που φαίνεται ότι θέλουν, μέσα από τις προτιμήσεις τους, τις δεδηλωμένες, δηλαδή αυτά που λένε. Είναι γνωστό όμως ότι οι άνθρωποι πολύ συχνά αυτά που λένε δεν είναι ακριβώς αυτά που κάνουν ή αυτά που σκέφτονται, και γι' αυτό έχουμε και έρευνες αποκαλυπτόμενων προτιμήσεων, όπου εμείς βλέπουμε, καταλαβαίνουμε από τη συμπεριφορά τους διάφορα πράγματα. Έρευνες για την επιβατική κίνηση, κυκλοφοριακή ικανότητα του δικτύου όπως πάντα, επίπεδα εξυπηρέτησης δικτύων, στάθμευση, ένα πρόβλημα που ταλανίζει όλες τις πόλεις, ανεξαρτήτως μεγέθους, αλλά συνήθως στις πιο μεγάλες υπάρχει πρόβλημα. Μικροκινητικότητα, κάτι καινούριο, μπαίνει στα δίκτυα, οι κανόνες του δεν είναι απλό ξεκάθαροι μέχρι στιγμής. Οδική ασφάλεια, πάντοτε ένα πρόβλημα. Αστικές μεταφορές, αστικές εμπορευματικές μεταφορές, αυτό που λέμε City Logistics, ένα πρόβλημα καινούριο προς αντιμετώπιση και προς, κατά κάποιο τρόπο, συγχώνευση με άλλες λειτουργίες της πόλης.
Το εξωτερικό κόστος των μεταφορών, φυσικά οτιδήποτε έχει σχέση με το περιβάλλον και στόχοι τους οποίους πρέπει να επιτελέσουμε και στους οποίους πρέπει να συγκλίνουμε εμείς και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά αυτά είναι, να το πω έτσι, αυτά που έχουν και λίγο αρνητικό πρόσημο. Τα κόκκινα που βλέπετε στο τέλος είναι διατύπωση του οράματος για την πόλη. Όλα αυτά έχουν θετικό πρόσημο. Μετρήσιμοι δείκτες απόδοσης, ένα σύστημα λοιπόν δικτών με το οποίο μπορούμε να μετρούμε αυτά που κάνουμε και να αλλάζουμε εφόσον δεν επιτελούμε τους στόχους μας όπως πρέπει. Διαμόρφωση εναλλακτικών σενάριων, μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση που γίνεται μεταξύ πολλών υπηρεσιών και πάντοτε έχει έτσι νόημα γιατί δεν γίνεται συχνά, πρέπει να το παραδεχτούμε. Διαμόρφωση πολιτικών μέτρων και παρεμβάσεων και βέβαια όπως όλα τα master plan, ένα σχέδιο δράσης και ένα σύστημα ελέγχου και παρακολούθησης, αυτό που λέμε monitoring and evaluation και κάποιες επιμορφωτικές δράσεις. Πολύ εμπλεκόμενοι φορείς. Στην πρώτη μπλε σειρά, δημοτικές αρχές, Υπουργεία, Τμήμα Πολοδομίας, μιλάω για την Κύπρο κυρίως, το Υπουργείο Περιβάλλοντος και το Υπουργείο Παιδείας με διαφορετικούς ρόλους και διαφορετική ένταση στη συνεργασία και στην εμπλοκή. Αμέσως μετά όμως οι συλλογικοί φορείς, τα επιμελητήρια, όχι μόνο το τεχνικό αλλά και άλλα, η τροχέα βέβαια, η οποία είναι στον δρόμο και φροντίζει για την ασφάλεια και για την, γενικά για την κυκλοφορία, το λιανεμπόριο, οι μαγαζάτορες, οι άνθρωποι που έχουν. Που βρίσκονται στις πόλεις, στα κέντρα των πόλεων και έχουν ανάγκες συγκεκριμένες που εκφράζουν με κάθε δυνατό τρόπο. Υπάροχοι δημοσιοσυγκοινωνιών, τώρα δεν λέμε πλέον το δημόσιο, εφόσον και στην Κύπρο έχουμε παρόχους, έχουμε κάνει τις παραχωρήσεις, τους διαγωνισμούς της παραχώρησης με επιτυχία σε όλες τις πόλεις και πλέον λειτουργούν ιδιώτες, οι οποίοι όμως λειτουργούν κάτω υπό τον έλεγχο και την εποπτεία του Υπουργείου. Τα πανεπιστήμια που είναι φορείς καινοτομίας και γνώσης και έρευνας και τεχνολογίας, μη κυβερνητικές οργανώσεις σίγουρα έχουν μια εμπλοκή, ειδικά σε ό,τι αφορά στα βιώσιμα μέσα μετακίνησης. Και βάζω και τα μέσα μαζικής επικοινωνίας, διότι εκ των πραγμάτων σε διάφορα στάδια των ΣΒΑΚ εμπλέκονται με τα άρθρα τους, με τις δημοσιεύσεις τους, με τις συνεντεύξεις τους και με τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζουν τη βιώσιμη κινητικότητα. Είτε θετικά, είτε και αρνητικά, κατά περίπτωση. Τι δεν είναι λοιπόν ένα ΣΒΑΚ? Ένα ΣΒΑΚ δεν είναι επιχειρησιακό εργαλείο, το είπε και ο συνάδελφός μου λίγο πριν, ο Κλάουντιο. Είναι ένα στρατηγικό εργαλείο. Εμείς έχουμε ένα φακό, για όσους ασχολούνται και με τη φωτογραφία, ευρυγόνιο. Μικρό σε τέτοιο. Δείχνει όλη την πόλη, δείχνει όλα τα χαρακτηριστικά της πόλης, όλα τα συστήματα μεταφορών. Βλέπει συνολικά λοιπόν την απόδοση των δικτύων και όχι μεμονωμένα και αποσπασματικά. Δεν ψάχνουμε να δούμε τις επιπτώσεις που έχει το έργο Α ή το έργο Β ή κάθε παρέμβαση. Δεν συνιστά λοιπόν με αυτή τη λογική μελέτη εφαρμογής για συγκεκριμένες παραστάσεις, για συγκεκριμένες παρεμβάσεις. Είναι μια μελέτη στρατηγική. Μπορεί και πρέπει να ερμηνεύσει, συγκεράσει, συνεκτιμήσει απόψεις. Έτσι. Δεν είναι μηχανισμός επίλυσης διαφορών. Πολύ συχνά οι υπηρεσίες βρίσκονται μέσω από το ΣΒΑΚ να αντιμετωπίζουν η μία την άλλη, να συνεργάζονται η μία με την άλλη και βρίσκουν πράγματα τα οποία δεν έχουν άμεση συνάφεια με το ΣΒΑΚ. Συμβαίνει πολλές φορές και στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Δεν ανακυκλώνει το ΣΒΑΚ υφιστάμενες απόψεις. Προσπαθεί να συνθέσει, στηριζόμενο όσο το δυνατόν σε επιστημονικά δεδομένα και αναλύσεις με κύρος. Διαμορφώνει ένα πλαίσιο αναφοράς, αλλά δεν μπορεί να επιβάλλει την αλλαγή. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να το γνωρίζουμε. Δεν είναι κατευθυνόμενο από κανένα φορέα ιδιωτικό ή δημόσιο. Τι θα ήθελε να είναι? Θα ήθελε να είναι σίγουρα μια πρώτη πλήρης και ουσιαστική σύγκληση πολυοδομικών συγκοινωνιακών και περιβαλλοντικών οπτικών για την κινητικότητα. Αυτό το πράγμα δεν έχει ξαναγίνει, αγαπητοί. Είναι κάτι το οποίο συμβαίνει πρώτη φορά μέσα από τα ΣΒΑΚ, μέσα σε αυτή την τελευταία 7-8 ετία. Είναι πάρα πολύ σοβαρή ευκαιρία για όλους. Είναι ένα εργαλείο συντεταγμένου δημόσιου διαλόγου για την κινητικότητα και την βελτίωση ποιότητας ζωής. Είναι ένα σύστημα ιεράρχησης προτεραιοτήτων. Ένα οδικό χάρτη που μπορούμε να το διορθώσουμε όμως κατά τη διάρκεια της εκτέλεσης του ΣΒΑΚ. Είναι ένα έργο στρατηγικό, άρα είναι πολλά χρόνια μπροστά μας. Μια ευκαιρία να κατανοήσουμε όλοι τι συμβαίνει, γιατί συμβαίνει και τι θα μπορούσε να αλλάξει. Μια παρέμβαση με θετικό αντίκτυπο και ένα ορόσημο αλλαγής για όλους. Η αλλαγή δεν είναι μόνο για τον κόσμο που του ζητούμε να αλλάξει συνήθειες ως προς τα ενεργά μέσα μετακίνησης. Είναι και για τους εμπλεκόμενους φορείς και για όλη τη δημόσια διοίκηση. Είναι σαφές αυτό από τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζουμε τα ΣΒΑΚ εμείς και ως μελετητές. Τι πρέπει να είναι λοιπόν? Πρέπει να είναι σίγουρα ρεαλιστικό και φιλόδοξο, να υλοποιεί ένα όραμα, αυτό που πραγματικά θέλουμε για την πόλη. Ένα όνειρο με ημερομηνία λήξης, ας το πω έτσι, πιο σύντομα. Να είναι πάντοτε ανοιχτό στην κριτική και να επαναπροσδιορίζει επιμέρους δράσεις όπου αυτό χρειάζεται. Είναι μια νέα διαπραγμάτευση με στόχο την προτεραιοποίηση στόχων, την αμοιβαία κατανόηση και τις αμοιβαίες υποχωρήσεις. Είναι λοιπόν μια αναδιανομή του δημόσιου χώρου που πρέπει να καταλάβουμε όλοι και να το έχουμε στο μυαλό μας ότι έχει μέσα τη μαγική λέξη συμβιβασμός.
πρέπει οπωσδήποτε αυτοί οι οποίοι εμπλέκονται στο δημόσιο χώρο και έχουν λόγο στο δημόσιο χώρο ή χρησιμοποιούν το δημόσιο χώρο να καταλάβουν ότι ο δημόσιος χώρος είναι περιορισμένος και ως εκ τούτου ό,τι παίρνουμε από τον ένα το δίνουμε στον άλλο. Δεν είναι κάτι που, δεν είναι κάτι που μπορεί να ικανοποιήσει τους πάντες. Και προφανώς είναι προϋπόθεση για ενεργοποίηση χρηματοδοτικών εργαλείων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τι συμβαίνει κατά την άποψή μου, σας τα βάζω στο τραπέζι και θα τα δείτε εσείς. Γιατί δεν προχωρούμε στην υλοποίηση όσο γρήγορα θα θέλαμε. Τελειώνουν τα ΣΦΑΚ, προχωρούν, αλλά δεν βλέπουμε όσο θα θέλαμε γρήγορα την υλοποίηση. Έλλειψη κονδυλίων, πιθανόν. Νομοθεσία, προβλήματα στην νομοθεσία. Υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν ρυθμίζονται από την νομοθεσία, είναι καινούργια προβλήματα που πρέπει να αντιμετωπιστούν. Υπάρχει δυσκολία στην ορίμανση έργων. Σαφέστατο. Προετοιμασία τευχών δημοπράτησης. Τεχνική εξειδίκευση έργων. Χρόνος μεταξύ έναρξης αξιολόγησης και κατακύρωσης των διαγωνισμών. Πολλές φορές αυτό είναι και 9 και 12 μήνες χρόνο. Έλλειψη πολιτικής συνένεσης στον τρόπο υλοποίησης των έργων. Τι θα πει concession, τι θα πει παραχώρηση, τι θα πει ΣΔΙΠ, τι θα πει διαθεσιμότητα πληρωμών στα δημόσια έργα, ώστε να προχωρούμε γρήγορα όσα από αυτά πρέπει να τα κάνουμε εμείς, να τα κάνουμε εμείς, όσα δεν πρέπει να τα κάνουμε με ιδιώτες. Έλλειψη ανθρώπινων πόρων στις υπηρεσίες. Χρειαζόμαστε κι άλλους. Χρειάζεστε κι άλλους. Σίγουρα η Κύπρος περισσότερο ακόμα και από την Ελλάδα. Υπάρχει έλλειψη κοινωνικής οριμότητας. Μιλάμε για πράγματα τα οποία επί πολλά χρόνια δεν λέγαμε τίποτα. Μπορούμε γρήγορα να πείσουμε τον κόσμο ότι υπάρχει μια αλλαγή η οποία τους αφορά και είναι πραγματικά σημαντική για όλους. Θεσμική ετοιμότητα για τους μηχανισμούς. Τεράστιο θέμα για μένα. Η θεσμική ετοιμότητα, με απλές λέξεις θα το πω, είναι η περίπτωση στην οποία έρχεται το Ταμείο Ανάκαμψης καλή ώρα και λέει: πάρτε 100 εκατομμύρια ευρώ και κάντε έργα βιώσιμης κινητικότητας. Θα τα κάνουμε γρήγορα και σωστά, επειδή μας τα δώσανε. Είναι διαθέσιμα τα χρήματα. Η γνώμη μου, σύμφωνα τουλάχιστον με την εμπειρία μου από την Ελλάδα περισσότερο, αλλά και από την Κύπρο, η απάντηση είναι όχι. Δεν θα το κάνουμε γρήγορα, γιατί δεν αρκεί να έχεις τα χρήματα. Πρέπει να έχεις και τους μηχανισμούς και τη θεσμική ετοιμότητα, όπως είπα. Υπάρχει μια ανάγκη προσαρμοστικότητας στη νέα κανονικότητα των διαδοτικών κρίσεων. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Περάσαμε από την εποχή των παχαιών αγελάδων, όπου για 10-15 χρόνια είχαμε συνεχή ανάπτυξη. Βλέπαμε το ΑΕΠ να αναπτύσσεται κάθε χρόνο με 1,5%. Βλέπαμε τον πληθυσμό να αυξάνεται. Η Κύπρος έχει μια αύξηση πληθυσμού. Η Ελλάδα δυστυχώς έχει μια μείωση. Μέχρι το 2050 θα είμαστε και 800.000 λιγότεροι. Άρα πράγματα τα οποία λέγαμε με άνεση πριν, φαίνεται ότι τώρα είναι προβληματικά. Κανονικότητα διαδοτικών κρίσεων. Τελειώσαμε την κρίση την οικονομική. Περάσαμε στον COVID, τελειώσαμε τον COVID, πήγαμε στην ενεργειακή. Γενικά, όπως καταλαβαίνετε, τα πράγματα δεν είναι κάπως προβληματικά. Και τελειώνω. Τι μπορεί να είναι λοιπόν το ΣΒΑΚ? Πρέπει και μπορεί να είναι ένα σχέδιο δράσης που να εκφράζει ανάγκη για αλλαγή και όχι συμβατική διοικητική υποχρέωση. Το γεγονός ότι είναι απαραίτητη προϋπόθεση για να χρηματοδοτηθούν τα έργα η εκπόνηση ενός ολοκληρωμένου ΣΒΑΚ, δεν είναι για μας άλοθη. Δεν πρέπει να το κάνουμε απλά και μόνο όπως γράφω και από την αρχή έλεγα ως μια διοικητική υποχρέωση. Πρέπει να το κάνουμε επειδή νιώθουμε και συμφωνούμε όλοι ότι υπάρχει ανάγκη για την αλλαγή. Και τέλος, αυτό είναι ίσως και ο λόγος που μπορεί και να αργούμε λίγο παραπάνω, ότι υπάρχει πλέον ένα νέο μοντέλο διακυβέρνησης για την τοπική αυτοδιοίκηση και ένα νέο μοντέλο με την έννοια ότι χρειαζόμαστε συμμετοχή, χρειαζόμαστε παρακολούθηση και αξιολόγηση της δράσης μας και χρειάζεται να κάνουμε και συστηματικές αλλαγές σε αυτά που έχουμε ήδη προαποφασίσει να κάνουμε. Αυτό είναι ένα νέο μοντέλο το οποίο δεν το είχαμε ως τώρα. Πρέπει να το εφαρμόσουμε, κατά τη γνώμη μου. Θα μας κάνει καλό να το εφαρμόσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να μην καταχράστηκα το χρόνο σας. 5 λεπτά είναι μάλλον η μικρότερη παρουσίαση που έκανα ποτέ. Ελπίζω να μην είναι χειρότερη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν όλα πολύ ενδιαφέρον. Να προχωρήσουμε στη συζήτηση πάνελ και να καλωσορίσω τον κύριο Ιάσονα Σενέκη, που θα είναι ο moderator. Μαζί μας είναι η κυρία Εύη Αναγιωτού. I'm sorry, I'm going to switch to English, because this is how I started. Ms. Εύη Αναγιωτού, Head of Sustainable Mobility Section, Public Works Department, Ministry of Transport, Communication and Works. Mr. Nasos Kolyvas, from Municipality of Strovolos. Dr. Byron, Ioannou, Associate Professor of Urban Planning and Development, Unit Head of the Department of Architecture, Frederick University. Dr. Maria Kamargianni, Professor on Transport Systems Innovation and Sustainability at the Bartlett School of Environment, Energy and Resources, Faculty of the Built Environment, UCL. Mr. Neofytos Ioannou, Managing Director of Nextbike. And Mr. Iasonas Senekkis. Thank you. And Mr. Nikolaos Felessakis, which is the Manager Director of INNTENET. So, καλωσορίζω όλους.
Είναι η εισαγωγή που είδαμε με τις δύο παρουσιάσεις για τα ΣΒΑΚ. Νομίζω μας δίνει η τροφή για να συζητήσουμε και σίγουρα έχουμε και τους κατάλληλους ανθρώπους εδώ στο πάνελ να το κάνουμε. Και θα ξεκινήσω λέγοντας ότι σε τον επόμενο μήνα είναι η Παγκόσμια Εβδομάδα Οδικής Ασφάλειας του ΟΗΕ και φέτος το σύνθημα, ας πούμε, το θέμα της Παγκόσμιας Εβδομάδας είναι το Rethink Mobility, δηλαδή να ξανασκεφτούμε την κινητικότητα. Και φυσικά ο ΟΗΕ το έχει θέσει αυτό το σύνθημα μέσα στο πλαίσιο της ασφάλειας, δηλαδή εντάσσει την βιώσιμη κινητικότητα και όλους τους τρόπους κινητικότητας πάντα με επίκεντρο την ασφάλεια. Και ήθελα να ξεκινήσω λίγο παίρνοντας και τη σκητάλη από τις δύο παρουσιάσεις που είχαμε με τον κύριο Νάσο Κολυβά. Και ήθελα να δω, ήθελα να πω ότι με ανησυχεί λίγο ότι το 2030 είναι ακόμα μία χρονιά ορόσημο που βάζουμε, όπως ήταν το 2000, το 2020, το 2030 και άλλοι μιλάνε για το 2040 και έχουμε και φυσικά τους στόχους για το 2050. Και είμαστε τώρα στο μέσο του 2023. Έχουμε κάποια ΣΒΑΚ τα οποία είναι έτοιμα, άλλα που είναι υπό επεξεργασία. Και ήθελα να δω τι μας προβληματίζει, τι μας κρατά λίγο στάσιμους στα θέματα της υλοποίησης τους. Σωστά. Και θα ήθελα να κάνουμε έτσι μια πρωτοτυπία, παρόλο που μας κρατάει κάτι στάσιμους, να δούμε τα θετικά. Δηλαδή να δούμε, να πούμε και τι είναι θετικό και αν θα φτάσουμε τελικά στο 2030. Να πω κυρίως από την πλευρά της Λευκωσίας, γιατί η εμπειρία που έχω αυτά τα χρόνια, 9 χρόνια στο Δήμο Λευκωσίας και τώρα ένα χρόνο ως Δημοτικός Μηχανικός του Δήμου Στροβόλου, ανέφερε προηγουμένως ο Δήμαρχος κ. Κωνσταντίνος Γιορτάτης, είπε πάρα πολλά έργα πώς γίνανε. Και όντως γίνανε, ήταν η Λευκωσία πρωτοπόρησε στην υλοποίηση καθεαυτών έργων βιώσιμης κινητικότητας. Τέσσερις είναι οι λόγοι δυσκολίας, δυστοκίας, να πω, για τους οποίους και καθυστερούσαν και δεν εφαρμόζουν. Μιλάμε για σχεδιασμούς που ήταν την προηγούμενη δεκαετία. Αυτή τη στιγμή εφαρμόζουν σχεδιασμούς προηγούμενης δεκαετίας. Κατακαιρματισμός εξουσιών. Για να γίνει ένα έργο αστικής οδοποίησης, ένα έργο ανάπλασης, πρέπει να συμφωνήσει η μισή Κύπρος. Επίσημα και βάσει νόμου. Αυτό σημαίνει ότι δεν μπορείς να πάρεις εύκολα, γρήγορα εκείνες απαραίτητες εγκρίσεις για να μπορείς να το υλοποιήσεις. Εδώ έρχεται και κολλάει το δεύτερο θέμα που είναι η αντίσταση που υπάρχει σε συγκεκριμένα τμήματα, υπάρχει στους Δήμους, η αντίσταση στην πρόθεση νέων αναγκών, νέων τρόπων σχεδιασμού. Συγκεκριμένα τμήματα της κυβέρνησης σχεδιάζουν με πρότυπα του 1990. Εδώ είμαστε όλοι αυτοί που ενδιαφερόμαστε. Η Εύη, η Ιωάννα από το περιβάλλον, είναι άνθρωποι που ενδιαφέρονται και έχουν αυτή την ευρύτερη άποψη και την ευρύτερη γνώση των νέων τεχνολογιών. Δυστυχώς λείπουν οι πολλοί που σχεδιάζουν και αποφασίζουν για τις πόλεις. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό πρόβλημα. Τρίτον, είναι νομοθετικές τροποποιήσεις που χρειάζονται. Παράδειγμα, η Λευκωσία, στο Smart City που ανέφερε ο κ. Δήμαρχος, προηγουμένως έχει το πρώτο ιδιόκτητο δίκτυο οπτικών ινών. Και συνδυάζεται με κάμερες LPR, με κάμερες CCTV. Ξέρετε ότι υπάρχει πρόβλημα της τροποποίησης, εναρμόνισης του ευρωπαϊκού νομοθετικού πλαισίου στην Κύπρο. Γιατί ένα ή δύο άτομα στην Κύπρο λένε όχι, δεν θέλω έτσι. Είναι τρομερό να μπορούμε να ελέγξουμε τον τρόπο να λειτουργήσουμε τις πόλεις μας, να έχουμε τα εργαλεία το 2023 και αυτό να μην γίνεται. Και τέταρτο, η έλλειψη πολιτικής βούλησης. Το έργο της Μακαρίου Καλλιπόλεως, που ήταν οι δύο μονόδρομοι, δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσα πέρασαν και 3 χρόνια για να αποφασίσουν να πιστούν και να χτυπήσει το χέρι ένας υπουργός στο τραπέζι να πει όχι, είναι δική μου απόφαση. Θέλω να πω ότι όλα αυτά είναι ένα μείγμα τροχοπέδης, η οποία δεν μας αφήνει να αναπνεύσουμε. Χρηματοδοτικά προβλήματα δεν υπάρχουν. Δόξα τω Θεώ, τα εργαλεία είναι πάρα πολλά. Εμείς είμαστε οι ίδιοι που κρατάμε τους εαυτούς μας και τις πόλεις μας πίσω. Εκεί θα ήθελα να μείνουμε, στο τέλος. Το θετικό. Δηλαδή, έχουμε τα χρηματοδοτικά προγράμματα που μπορούν να βοηθήσουν. Υπάρχει τεχνολογία, που δόξα τω Θεώ φαίνεται. Θα ήθελα να ακούσω ακόμα ένα-δύο θετικά. Όχι, τα χρηματοδοτικά εργαλεία, το καλό-κακό του κορονοϊού είναι το aftermath που είχαμε. Δόθηκαν ταυτόχρονα 3 χρηματοδοτικά εργαλεία. Το RRF, που είναι πρώτη φορά στα χρονικά που υπάρχει για την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, την Ευρωπαϊκή Ένωση, και δόξα τω Θεώ, πάνω από 1,8 δισεκατομμύρια ευρώ
σε άμεσες χρηματοδοτήσεις ή δανεισμούς έχει η χώρα μας, έχει η Κύπρος μας. Το Θάλια, που είναι, μίλησε ο κύριος Πρόεδρος, ο κύριος Πρόεδρος προηγουμένως και χάρηκα πάρα πολύ που άκουσα από το στόμα του τόσες πολλές φορές την πράσινη μετάβαση, την ψηφιακή μετάβαση, τον ψηφιακό μετασχηματισμό. Μακάρι να μπορέσει το όραμά του να το πάει προς τα τμήματα των Υπουργείων. Και το σχέδιο δίκαιης μετάβασης. Είναι, θέλω να πω ότι είναι τόσα πολλά τα εργαλεία που έχουμε που μπορούμε να προωθήσουμε όλες μας αυτές τις λύσεις. Ευχαριστώ πολύ. Η κυρία Αναγιωτού, θα πάω σε ένα κομμάτι της άλλης μισής Κύπρου που έχει να αποφασίσει, που είναι η δημόσια υπηρεσία. Και είναι παραδεκτό ότι γίνεται πολλή δουλειά. Το θέμα είναι, μπορεί να είναι πιο αποτελεσματική, μπορούμε να την κάνουμε πιο αποτελεσματική. Και το λέω παράλληλα με τους στόχους που έχουμε θέσει ξανά και για το Fit 55, που είναι οι στόχοι σε σχέση και με την κινητικότητα, με τους στόχους που πρέπει να μειώσουμε τους ρήπους από τις μεταφορές, ειδικότερα από τις μεταφορές αφού συζητάμε σε αυτό το πάνελ. Και ήθελα να δω τη δικιά σας άποψη για το πώς μπορούν να εφαρμοστούν τα ΣΒΑΚ που θα βρούμε μπροστά μας ή που έχουμε μπροστά μας και να πετύχουμε παράλληλα και τους στόχους, γιατί τα ΣΒΑΚ προνοούν επιτυχία σε αυτούς τους στόχους, αλλά εμείς πρέπει να το κάνουμε πραγματικότητα. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Πολύ ενδιαφέρουσα και νομίζω θα θέλουμε 2 μέρες να την απαντήσουμε. Ομολογουμένως, η Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία και το Fit for 55 έφερε ενώπιο της Κύπρου και την Κυπριακή Δημοκρατία ενώπιον σε πολύ μεγάλες προκλήσεις. Ωστόσο, θα πρέπει να δράξουμε την ευκαιρία με ευρωπαϊκά κονδύλια προκειμένου να υλοποιήσουμε όσα περισσότερα μπορούμε μέσα από τα ΣΒΑΚ και να πετύχουμε τους στόχους μας. Προλίγου ο συνάδελφος, ο Απόστολος, ο Μπιζάκης, έβαλε τίτλο «Αναγκαίο ή υποχρεωτικό». Θα πρέπει να σας πω ότι από το 2024 η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θέτει τα ΣΒΑΚ ως υποχρεωτικά, προκειμένου οι πόλεις να καταστούν πρώτα απ' όλα βιώσιμες, αλλά και να μπορέσουν να αντλήσουν τα οποιοδήποτε κονδύλια για την επίτευξη των στόχων. Τα ΣΒΑΚ είναι ένα πολύ καλό εργαλείο, μια πολύ καλή φαρέτρα εργαλείων, τα οποία βοηθούν και είναι το όχημα για βιώσιμες πόλεις. Ο όρος βιωσιμότητα πατάει σε 3 πυλώνες, κοινωνία, περιβάλλον, οικονομία. Μεσούσης της περιβαλλοντικής κρίσης, αλλά και της ενεργειακής, θεωρώ ότι είμαστε σε μία πολύ κρίσιμη καμπή, όπου πρέπει να ανεξαρτικοποιήσουμε την ανάπτυξη και την οικονομία της χώρας μας από τα ορυχτά καύσιμα. Η αστική βιώσιμη κινητικότητα θα πρέπει οπωσδήποτε να υλοποιηθεί σε όποιες πόλεις τα σχέδια είναι ολοκληρωμένα, προκειμένου να γίνει η πράσινη μετάβαση των μεταφορών. Όλοι γνωρίζετε, ή μάλλον οι περισσότεροι, ότι έχει υπογραφεί η Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία τον Ιούλιο του 2021 και από εκεί έχουν τεθεί κάποιοι στόχοι. Οι στόχοι αυτοί είναι αρκετά φιλόδοξοι και θα πρέπει, είμαστε νομικά και θεσμικά δεσμευμένοι να τους πετύχουμε. Το φορτίο των μεταφορών είναι βαρύ, γιατί έχουν το 49% της πίτσας. Και γι' αυτό θα πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο με τον οποίο μετακινούμαστε. Μέχρι τώρα οι πόλεις μας ήταν σχεδιασμένες μονοδιάστατα και είχαν μόνη επιλογή το αυτοκίνητο. Τώρα θα πρέπει να αναπλάσουμε τις πόλεις μας, το οδικό δίκτυο, με συμβιβασμό
προκειμένου να φιλοξενηθούν τα μέσα δημόσιας μεταφοράς και άλλοι τρόποι ενεργής διακίνησης, όπως είναι η ποδηλασία, η πεζή διακίνηση, αλλά και τα σκούτερ, η μικροκινητικότητα. Όλα αυτά, βέβαια, μπορούν να ελοποιηθούν, μπορούν να γίνουν έργα υποδομής, αλλά το κυριότερο για να πετύχουν χρειάζεται αλλαγή κουλτούρας. Το Ινστιτούτο Κύπρου έχει εκπονήσει μία μελέτη πέρσι το καλοκαίρι, η οποία λέει ότι για την επίτευξη των στόχων μας, τα έργα βιώσιμης κινητικότητας και βιώσιμων μεταφορών, εάν υλοποιηθούν, τότε θα αποδώσουν, θα έχουν καλύτερη, θα είναι καλύτερα ως προς την επίτευξη των στόχων μας. Επίσης, σημαντικό είναι να τονίσουμε ότι υπάρχει ένα έλλειμμα 800 εκατομμυρίων, προκειμένου να μπορέσουμε να δούμε αυτή την αλλαγή. Τα έργα των υποδομών χρειάζονται χρόνο να υλοποιηθούν, χρειάζονται αρκετό αρχικό κεφάλαιο και την αλλαγή συμπεριφοράς προκειμένου να αποδώσουν. Ήθελα να σχολιάσω λίγο αν υπάρχει αυτός ο συντονισμός ανάμεσα στο κράτος και στην τοπική αυτοδιοίκηση που αφορά και το σημερινό φόρουμ για την υλοποίηση αυτών των έργων και των στόχων. Γιατί νιώθω, νομίζω και όλος ο κόσμος το βλέπει, ότι σε κάποιες περιπτώσεις ο ένας σαμποτάρει τον άλλο. Και βλέπουμε κάποια έργα τα οποία να γίνονται κάποια έργα, π.χ. καινούργιοι χώροι στάθμευσης στο κέντρο των πόλεων, καινούργιοι δρόμοι, μεγάλες λεωφόροι, οι οποίοι στην ουσία προωθούν τη χρήση του αυτοκινήτου. Αλλά από την άλλη, το Υπουργείο και κάποιες υπηρεσίες να προσπαθούν να κάνουν το αντίθετο, να προωθήσουν την ενεργή κινητικότητα. Υπάρχει περιθώριο να γίνει καλύτερος συντονισμός, δηλαδή μπορούμε να δεσμεύσουμε, τώρα δεν είναι εδώ και ο Δήμαρχος να το δεσμεύσουμε, να υπάρχει καλύτερος συντονισμός και να επικοινωνηθεί και αυτό στον πολίτη, δηλαδή να νιώσει και ο κόσμος ότι αυτές οι αλλαγές δεν είναι εις βάρος του, διότι κάπου νιώθει ότι δέχεται μια επίθεση. Αναφυσβήτητα υπάρχει αρκετός χώρος για περισσότερη συνεργασία. Τα έργα βιώσιμης κινητικότητας συνεργιστικά επιδρούν θετικά, όπως οι ισχυρές πολιτικές στάθμευσης μαζί με την ενθάρρυνση της ενεργής διακίνησης. Βέβαια, των δημοσίων μεταφορών. Ο πολίτης θα πρέπει να καταλάβει ότι μόνο με την αλλαγή κουλτούρας και με όλα όσα προτείνονται, θα είναι προς όφελος του στο τέλος της μέρας. Αυτό το λέω γιατί πολύ σύντομα, με κάποιους τρόπους, θα έχουμε το carbon tax με διάφορες μορφές. Για κάποιους συμπολίτες μας, το αυτοκίνητο ως μέσο διακίνησης θα καταστεί απαγορευτικό. Θα πρέπει να δώσουμε τις λύσεις από τώρα, ο κάθε συμπολίτης μας να μπορεί να διακινείται ελεύθερα στην πόλη. Η ελεύθερη διακίνηση αξιώνεται από τη δημοκρατία. Αυτό πρέπει να μην το ξεχνάμε, να το κρατάμε. Μέχρι τώρα ήμασταν κάπως ελλειμματικοί και θα πρέπει να παρέχουμε όλους τους τρόπους. Αναφορικά με τη συνεργασία και με τα άλλα τμήματα, θεωρώ η δομή της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας πώς έχει οριστεί και κατανεμηθεί μέσα στα Υπουργεία, θα μπορούσε να βελτιωθεί με την συμπερίληψη του Υπουργείου Εσωτερικών και ειδικά του Τμήματος Πολεοδομίας, τα οποία ενλείπουν από παντού. Δεν τα συναντούμε σε καμιά επιτροπή και σε
κανένα ύψος της πυραμίδας της νέας διακυβέρνησης βάσει της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας. Αντιλαμβάνεστε και του Fit for 55, αντιλαμβάνεστε ότι αυτή η έλλειψη της πληροφόρησης αλλά και της πίεσης το τι καλούμαστε να επιτύχουμε καθημερινά μπορεί να συναντούμε κατά την διεκπεραίωση των καθηκόντων μας και της εργασίας μας κάποια προβλήματα που δυνατόν να μην υπήρχαν ή θα ήταν ευκολότερο να ξεπεραστούν για την υλοποίηση των έργων και των δράσεών μας. Ναι. Θα πάω τώρα στην Δόκτωρ Καρμαγιάννη, στην καθηγήτρια Μαρία. Ήθελα να ρωτήσω, ζείτε τα τελευταία χρόνια στη Λεμεσό και προφανώς έχετε και τη γνώση και την εμπειρία να μας πείτε τι θα μπορούσε να γίνει για να κάνει πιο εύκολη αυτή την αλλαγή που θέλουμε να πετύχουμε. Πώς θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε την τεχνολογία, πώς θα μπορούσε να ενταχθεί η μικροκινητικότητα πιο εύκολα στο πλαίσιο της διακίνησης των πολιτών στη Λεμεσό και τι βλέπετε κι εσείς ως, με τα δικά σας μάτια, ότι λείπει, ότι είναι σε αυτή τη φάση προβληματικό και θα πρέπει πρώτα να το κοιτάξουμε για να προωθηθεί αυτή η αλλαγή πιο εύκολα. $1 million question. Η απάντηση, συνήθως έχουμε αυτή την απάντηση, αλλά είναι όταν πάμε στην πράξη δυσκολεύει. Όταν πάμε και δουλεύουμε μαζί με τις πόλεις, συνήθως δουλεύουμε πάνω σε 4 ή 5 άξονες που ξεκινάει το ένα είναι το οι end users, το behavior, η τεχνολογία, τα business models, και το policy και το governance. Μερικές φορές η τεχνολογία είναι η πιο εύκολη. Κλειδώνεις κάποιους σε ένα δωμάτιο και σου αναπτύσσουν την τεχνολογία in a minute. Το δύσκολο ξεκινάει όταν πηγαίνουμε στο το behavior, μπορείς να το καλλιεργήσεις. Πρέπει να δουλεύουμε όλοι μαζί, θα περάσω μετά σε αυτό. Αλλά ένα δύσκολο κομμάτι είναι το policy και το governance. Όπως προανέφερε και ο Νάσος και η Εύη, εκεί πέρα είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί όταν έχεις τόσους φορείς να εμπλέκονται, γιατί το transport είναι multidisciplinary, κάνει cross τόσους πολλούς τομείς και είναι δύσκολο να τους φέρεις μαζί όλους αυτούς. Ένα παράδειγμα είναι ότι, για παράδειγμα, στο Λονδίνο έχει λυθεί αυτό το κομμάτι, γιατί ενώ έχουμε πολλούς διαφορετικούς δήμους, έχουμε το Greater London Authority, που είναι ο γενικός δήμος για όλους τους δήμους, και έχουμε τον TFL, τον Transport for London. Ο Transport for London δεν χρειάζεται να πάει να συνεργαστεί με όλους τους δήμους. Είναι ο υπεύθυνος για όλη την κινητικότητα, και passenger και freight mobility within the city. Είναι αυτός που έχει το ΣΒΑΚ, έχει τα μοντέλα, τα πρότυπα, έχει τη δικαιοδοσία να σχεδιάσει τις γραμμές, να κάνει τις τάσεις, να κάνει οτιδήποτε αφορά το transport. Οι Δήμοι είναι υπεύθυνοι για την οδοποιία, για να συντηρούν τα πεζοδρόμια και την άσφαλτο. Οπότε υπάρχουν λύσεις και αναφέρω τον TFL γιατί και δουλεύουμε μαζί του, αλλά και είναι το best case worldwide για το πώς έχει αντιμετωπιστεί το mobility στο Λονδίνο. Και μετά πάμε στο κομμάτι που αυτά τα 4 και όλοι οι sectors πρέπει να δουλεύουμε μαζί. Συνήθως δουλεύουμε in silos στο transport, ο καθένας κάνει τη δουλειά του, ενώ πρέπει να χτίζουμε οικοσυστήματα και να δουλεύουμε όλοι μαζί. Να χτίζουμε οικοσυστήματα που να αποτελούνται από τους ερευνητές, να αποτελούνται από το industry, από την κυβέρνηση και τα authorities. Και βασικό, όπως προανέφερε και ο Κλαούντιο στο presentation του, από τους πολίτες.
Γιατί οι λύσεις που πρέπει να σχεδιάζουμε πρέπει να είναι user-centered solutions, να ικανοποιούν τις ανάγκες των πολιτών. Αλλά είναι λίγο εδώ το chicken and egg. Εδώ στην Κύπρο εντοπίζω κάποιες κουλτούρες, τις οποίες τις εντοπίζω κυρίως όταν κάνουμε τα SWAC, τα master plans στις αραβικές χώρες. Για παράδειγμα, όταν κάνουμε, γιατί έχουμε αρχίσει και δουλεύουμε τώρα και στην Κύπρο αρκετά και έχουμε και έρευνα στην Κύπρο, όταν δουλεύουμε στις αραβικές χώρες, τους ρωτάμε πόσα αυτοκίνητα έχετε και μας λένε 10. Δεν μπορώ να πηγαίνω με την BMW, με την Bentley για ψώνια, θα πάρω την BMW για ψώνια, με την Bentley θα πάω έξω τη νύχτα. Και αρχίζω και βλέπω κάποιες τέτοιες συμπεριφορές και εδώ στην Κύπρο. Έχω ένα αυτοκίνητο για να πηγαίνω στη θάλασσα, έχω ένα αυτοκίνητο για να... Για το κουνό. Ναι, ακριβώς. Το κυνήγι. Και έχει τέτοιες κουλτούρες εδώ. Και έχω κάνει και το διδακτορικό μου, μέρος του διδακτορικού μου ήταν στο School Transportation στην Κύπρο και After School Activities, οπότε ξέρω λίγο την κουλτούρα των Κυπραίων, η οποία είναι η κουλτούρα των baby boomers. Που θέλω, το car είναι λίγο ένας δείκτης για show-off, ένας δείκτης ευημερίας. Όμως αυτά μπορούν να αλλάξουν πάρα πολύ εύκολα. Λάθος. Μπορούν να αλλάξουν και χρειάζεται χρόνος για να αλλάξουν, αλλά πρέπει να συμβαδίσουν. Πρέπει από τη μία μεριά η πολιτεία να χτίζει, για παράδειγμα να δώσει το public transport, να βάλει το micro-mobility, να σταματήσει, για παράδειγμα, τα αυτοκίνητα να παρκάρουν πάνω στο πεζοδρόμιο, να σεβαστεί τους πολίτες και την ίδια στιγμή να έρθει και να ενημερώσει, ξέρετε, του χρόνου, σε 2 χρόνια, ξεκινάμε cycle highways, ξεκινάμε carbon tax. Εκεί δεν θα δεις ανασχετήσει ο πολίτης, γιατί θα ξέρει ότι I have an alternative, έχω μια εναλλακτική, μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Δεν έρχονται και με φορολογούν και δεν έχω άλλη εναλλακτική. Οπότε όλα αυτά είναι το ecosystem approach που πρέπει όλοι να δουλέψουμε μαζί, συντονισμένα για να φτάσουμε αυτό το target. Κρατώ την... Αυτό με τα οικοσυστήματα, κρατώ τη συμμετοχή των πανεπιστημίων και των ερευνητών σε όλα τα επίπεδα που πρέπει να γίνει και πολύ σημαντική συμμετοχή των πολιτών. Δηλαδή, η δημόσια διαβούλευση πρέπει να είναι πραγματική και πραγματικά δημόσια διαβούλευση. Δηλαδή, να μπορεί ο κόσμος να εκφράσει τις απόψεις του και να επηρεάσει. Συγγνώμη, αν μου επιτρέπεις, και κάτι άλλο που έθιξε ο... Ο Απόστολος στο presentation του, το πρώτο bullet point του ήταν ότι πρέπει να φέρουμε μαζί την πολεοδομία μαζί με το transport. Βλέπουμε ότι πολλές ευρωπαϊκές πόλεις που πετυχαίνουν έχουν μια εντελώς διαφορετική ρημοτομία. Το land use είναι τέτοιο, όπως ανέφερε και αυτή στην αρχή, στο προηγούμενο session, ότι το land use είναι έτσι ώστε τα activities μαζεύονται σε κάποιες περιοχές. Εδώ στην Κύπρο έχουμε ένα πρότυπο που είναι λίγο πιο κοντά στο αμερικάνικο στυλ που ό,τι και να κάνεις, αν θέλεις να κάνεις κάποια activities, πρέπει το ένα είναι εδώ, το άλλο είναι εκεί και αναγκαστικά δύσκολα συνδέονται και χρησιμοποιείς αυτοκίνητο. Οπότε και η Ακαδημία και αυτό και οι διαφορετικοί φορείς να έρθουν together μαζί. Ναι. Έχω ακόμα μια ερώτηση, αλλά θα έρθω μετά. Θα πάω στον Βύρονα, στον κύριο Ιωάννη. Έγινε αναφορά 2-3 φορές για την πολεοδομία. Και ήθελα να δω, προφανώς πρέπει να υπάρξει μια αλλαγή στον τρόπο που σχεδιάζουμε τις πόλεις μας. Και αυτό είναι πολύ δύσκολο λόγω των δεκαετιών που έχουμε ξοδέψει, σχεδιάζοντας τις πόλεις βασισμένες σε ξεπερασμένα μοντέλα πολλές φορές, επικεντρωμένες στο αυτοκίνητο και όχι στις νέες μορφές κινητικότητας. Πώς μπορεί να ξεκινήσει αυτό? Δηλαδή, πώς μπορούμε να πείσουμε τον κόσμο ότι οι δρόμοι πρέπει να γίνουν, να χρησιμοποιούνται και από άλλους και όχι μόνο από τα αυτοκίνητα? Πώς μπορούμε να αλλάξουμε τις γειτονιές μας? Ξέρω, είναι γενικές ερωτήσεις. Ναι. Αλλά είμαι σίγουρος ότι έχετε τις απαντήσεις ήδη. Μακάρι να είχα τις απαντήσεις.
Θα προσπαθήσω όμως να σχολιάσω. Καταρχήν, έχω μια διαφορετική άποψη ως προς την υπερβολική βαρύτητα που δίνεται στην κουλτούρα του κόσμου. Η κουλτούρα προέρχεται από συγκεκριμένες συνθήκες και η κουλτούρα αλλάζει αν υπάρχουν μακροπρόθεσμες πολιτικές, σταθερές και ένας σχεδιασμός που χρόνο με χρόνο υλοποιείται. Πώς θα αλλάξω εγώ την κουλτούρα μου και θα πάω με τα πόδια στο κέντρο της πόλης, αν μένω στην Αγία Φύλλα, για παράδειγμα? Δεν γίνεται. Δεν έχουμε σχεδιάσει τις πόλεις με πρώτο γνώμονα την κυκλοφορία του αυτοκινήτου ακριβώς. Έχουμε σχεδιάσει τις πόλεις με πρώτο γνώμονα τη μεγιστοποίηση του κέρδους από τις οικοπεδοποιήσεις. Και μετά το αυτοκίνητο διευκολύνει. Και με αυτήν την λογική συνεχίζουμε να μιλούμε σήμερα για ανάπτυξη της υπαίθρου, ενώ εννοούμε προαστιοποίηση της υπαίθρου. Διότι οι πιο ανεπτυγμένες, οι πιο ταχύτατα ανεπτυγμένες κοινότητες, περιοχές της Κύπρου σήμερα, είναι κοινότητες που θεωρούνται υπαίθρους, αλλά είναι γύρω από τις πόλεις. Και αυτές οι κοινότητες έχουν και κίνητρα από το κράτος. Ο Άγιος Τίχωνας, για παράδειγμα, είναι μια κοινότητα της υπαίθρου που σου δίνει κίνητρα να πας να μείνεις, ενώ δεν δίνεις τον ύψονα κίνητρα, το κράτος. Ούτε στην λαϊκή γειτονιά του Αγίου Ιωάννη Λεμεσού δεν δίνει κίνητρα. Αλλά δίνει στον Άγιο Τίχον. Γιατί είναι υπαίθρος. Άρα υπάρχει σε διάφορα επίπεδα μια στρεβλή αντίληψη και οργάνωση πραγμάτων από τη γενική χωροταξία της χώρας, που η γενική χωροταξία και κατεύθυνση θαρρύνει τη διάσπορα, τη διάσπαρτη ανάπτυξη για κάθε ένα νέο ζευγάρι που επιλέγει να χτίσει βόρεια του παρακαμπτήριου δρόμου της Λεμεσού. Αντί να μπει μέσα κάτω, επιβαρύνεται ο κόμβος με 10 μετακινήσεις την ημέρα. Αυτό είναι ένα παράδειγμα που δείχνει ακριβώς αυτό που είπε η κυρία Αναγιωτού και ο κύριος Κολυβάς, ότι η πολεοδομία είναι έξω από αυτό το παιχνίδι. Και όχι μόνο η πολεοδομία, και άλλες καταστάσεις. Όμως, υπάρχει η μικρή κλίμακα. Δηλαδή, η βατότητα, το walkability των πόλεων μας είναι σε πολύ χαμηλό επίπεδο. Ακόμα και στις γειτονιές, ακόμα και στις γειτονιές που ο Δήμαρχος Λευκωσίας ανέφερε ότι έκανε φοβερά πράγματα και εγώ που ζω και τα διαπιστώνω, τα έκανε και είναι πολύ καλά καμωμένα. Υπάρχουν παράγοντες πέραν από τις αρμοδιότητες του Δημάρχου που δεν μου επιτρέπουν να πάω με τα πόδια στη γειτονιά μου, διότι παρκάρουν πάνω στο δρόμο, διότι κάποιος έβαλε μια ταπέλα, διότι το layout, το σχέδιο της γειτονιάς είναι δομημένο με έναν τέτοιο τρόπο. Φανταστείτε, οι κανονισμοί για να διαιρούμε οικόπεδα είναι από το 49. Και δεν σχεδιάζονται οι νέες γειτονιές με κάποια πρότυπα αστικού σχεδιασμού διεθνώς αναγνωρισμένα. Με κάποιους κανόνες, θα πω με κάθε σεβασμό μπακαλίσιμους, που λένε ότι όταν δεν μπορώ να κάνω διασταυρώσεις, απαγορεύονται οι διασταυρώσεις, απαγορεύεται ο ένας δρόμος να είναι πιο κοντά από τα 20 μέτρα με τον άλλο. Μια πρακτική που υιοθετήθηκε μέσα από αλληλογραφία κυβερνητικών τμήματων που δεν μπορεί να τη βρει κάποιος μαζεμένη να τη διαβάσει. Και χτίζει αυτό το πράγμα σαν μια τεχνητή νοημοσύνη, ας πούμε, ένας αλγόριθμος. Χτίζει τις γειτονιές που μετά δεν μπορούν να γίνουν βατές. Δεν μπορεί να περπατήσεις. Όταν είσαι, ας πούμε, στην οδόνη κουπατήχη πίσω από το δρόμο, και για να πας στον εμπορικό δρόμο, πρέπει να διανύσεις 300 μέτρα με τα πόδια, ενώ είσαι 20 μέτρα ή 30, πώς να περπατήσεις? Αυτά είναι σοβαρά θέματα. Και για να καταλήξω να πω κάποιες λύσεις, τις οποίες τις έθιξε ο κύριος Μινέλλη κάπως. Πρέπει να πάμε στη γειτονιά και πρέπει να κάνουμε γειτονιές πρότυπες. Πρέπει να τις αλλάξουμε με τολμή, να τις δούμε να λειτουργούν ολοκληρωμένα, να τις αξιολογήσουμε και όταν υπάρχει το καλό παράδειγμα, να είστε σίγουροι ότι και οι επενδυτές θα το θέλουν και η κοινωνία θα το θέλει και πολλοί άλλοι. Αυτό που ανέφερα και πριν για τους νέους δρόμους, είναι ακόμα ένας παράγοντας. Δηλαδή, βλέπουμε τους νέους αυτοκινητόδρομους που θα διευκολύνουν τη διακίνηση των πολιτών και από τις ορεινές περιοχές προς τις πόλεις. Θα είναι ακόμα ένα κίνητρο του κόσμου να βγει προς τα έξω και να καταλήξει σε γειτονιές που, όπως είπατε, θα έχουν τα ίδια χαρακτηριστικά της πόλης. Θα καταλήξει σε κοινότητες που θα είναι ίδιες. Και ακόμα ένα θέμα που θα πρέπει πάλι μέσω του σχεδιασμού που έχετε εκεί, ήθελα να δω τι μπορούμε να κάνουμε. Γιατί το έχουμε δείξει τελευταία. Είναι τα όρια ταχύτητας και η ταχύτητα των αυτοκινήτων μέσα στις γειτονιές. Που μπορεί μια γειτονιά να έχει τα πεζοδρόμια, να έχει το φωτισμό, αλλά λόγω του πλάτους του δρόμου και των ευθειών να περνάνε τα αυτοκίνητα με 60 και 70 χιλιόμετρα. Εγώ προσωπικά δεν τολμώ να βγω στη γειτονιά μου, ούτε να περπατήσω, ούτε να κάνω ποδήλατο. Παρόλο που μπορεί η γειτονιά μου να έχει όλα τα χαρακτηριστικά μιας μοντέρνας, ας το πούμε, γειτονιάς.
Τι πρέπει να κάνουμε εκεί, σε εκείνο το κομμάτι? Δηλαδή, υπάρχουν οι λύσεις. Το ξέρουμε ότι υπάρχουν οι λύσεις με το σχεδιασμό. Ποιον πρέπει να πείσουμε? Θα απαντήσω πολύ σύντομα. Πηγαίνετε να δείτε την λεωφόρο Καλλιπόλεω στη Λευκοσία, την οποία την έβριζαν και ακόμα σχολιάζουν πολύ. Αλλά όχι μόνο είναι γεμάτη σήμερα από πεζού, σε πολλέ ώρε τη μέρα που άλλοι δρόμοι δεν έχουν πεζό. Φοβάται ο πεζό να περπατάει. Ο πεζό, αν περπατάει, και εκτοξίζει το αυτοκίνητο δίπλα από το πεζοδρόμιο, γιατί να περπατήσει? Πηγαίνετε να δείτε πόσε αναπτύξει γίνονται και διαδοτήθηκαν, γιατί προσέλκυσε επενδύσει. Και υπάρχει απάντηση στην Κύπρο. Υπάρχει σε έργα που έκαμε το κλάδο τη κυρία Αναγιώτου. Θα πάω στον κύριο Νεοφύτο από την Nextbike και θα αφήσω το τελευταίο τον Νικόλα για να μιλήσουμε για τη λύση που έχει φέρει στην Κύπρο. Ήθελα να δω, να μας πείτε κάποια στοιχεία, κάποια δεδομένα, κάποιες γνώσεις που έχετε μαζέψει από τη λειτουργία της Nextbike στην Κύπρο, για να ενημερωθεί και ο κόσμος και να μάθουμε κι εμείς το τι ισχύει, δηλαδή ποιος χρησιμοποιεί τα ποδήλατα στην Κύπρο, πόσοι τα χρησιμοποιούν, πού τα χρησιμοποιούν, τι λύσεις υπάρχουν έτσι ώστε να αφήσει κάποιος το αυτοκίνητο και να το αντικαταστήσει κάποιες διαδρομές. Μπορεί ένας γονιός να νοικιάσει ένα ποδήλατο π.χ. για να πάρει το παιδάκι του στο σχολείο? Μπορώ εγώ να νοικιάσω ένα ποδήλατο για να πάω στη δουλειά? Okay. Ξεκινήσαμε το 2012 στη Λεμεσό. Ξεκινήσαμε με 6 σταθμούς. Χρόνο με το χρόνο, τώρα έχουμε 120 σταθμούς. Λεμεσό, Λευκοσία, σε Αγιάννα Παμπροταράν, Παραλίμνη. 120 σημεία που μπορεί κάποιος να πιάσει ποδήλατο και να μεταβεί στη δουλειά του. Ναι, βλέπουμε ότι ο πλήστος κόσμος χρησιμοποιεί το ποδήλατο περίπου 15, ο πιο πολύς, 15 λεπτά. Που αυτό δείχνει ότι μεταβαίνει κάπου. Εντάξει, τούτο είναι τώρα. Τα τελευταία 2-3 χρόνια, είμαστε πάνω από 10 χρόνια που ασχολούμαστε με το ποδήλατο. Ναι, προσεγγίσαμε εταιρείες, οι οποίες τους εγκαταστήσαμε σταθμούς, τους προσφέραμε, αντί να πρέπει να αγοράζουν οικόπεδα, χωράφια, να τα κάνουμε πάρκινγκ, να τους εγκαταστήσουμε ποδήλατα με μια μειωμένη συνδρομή που να την αγοράζουν για τους εργαζόμενους τους. Και ναι, βλέπουμε ότι επέτυχε. Είναι η μεγαλύτερη μας ομάδα, το μεγαλύτερο μας πελατολόγιο. Προσεγγίσαμε και πανεπιστήμια, δοκιμάσαμε, έκαμε πιλωτικά κομμάτια. Ναι, έχουμε και τους, αυτό που είπες με τα παιδιά. Εντάξει, δεν το χρησιμοποιούν για να μεταβούν στο σχολείο, αλλά το χρησιμοποιούν πιο πολύ να πάνε βόλτα στην παραλία, να πάρουν τα παιδιά τους έξω για ψυχαγωγία. Αυτοί που πιάνουν αυτά τα ποδήλατα με το κάθισμα, αυτοί δείχνουν ότι τους αρέσει πάρα πολύ και το κρατούν όλη μέρα το ποδήλατο. Δηλαδή, κατεβαίνουν στα πάρκα, στην παραλία και κρατούν το ποδήλατο όλη μέρα. Πρόσφατα είδα ότι εντάξατε και τα e-bikes σε κάποια σημεία. Φαίνεται να γίνεται μια αρχή, γιατί θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό, γιατί εκεί καλύπτουμε και το κενό του, μα δεν μπορώ να ποδηλατήσω, είναι ανηφόρα, είναι ζέστη, είναι... εκεί καλύπτουμε ένα κενό. Και το άλλο που ήθελα να ρωτήσω, πλησιάσατε δημόσιες υπηρεσίες? Πλησιάσαμε και πλησιάζουμε καθημερινά τις δημόσιες υπηρεσίες, τους δήμους, προτείνουμε συνεργασίες, βρίσκουμε λύσεις, έχουμε λύσεις, η Nextbike είναι ο μεγαλύτερος πάροχος σε όλον τον κόσμο, ο οποίος κάνει tailor-made projects μαζί με τους δήμους, με εταιρείες που παρέχουν public transport. Ναι, και προσπαθούμε να χτίσουμε συνεργασίες. Ήδη χτίσαμε κάποιες συνεργασίες. Τα e-bikes που αναφέρεται στη Λευκοσία είναι μαζί με το Τμήμα Δημοσίων Έργων, που κάνουμε το πιλωτικό μας, που δείχνει ότι ο κόσμος
αρέσκει το ηλεκτρικό το ποδήλατο, είναι πιο βολικό, είναι εύκολο. Εγώ το θεωρώ και πιο ασφαλές, να σου πω. Για τον λόγο, όταν είσαι μέσα στον δρόμο, δείχνει ότι νιώθεις πιο δυνατός πάνω στο ποδήλατο. Τι θα βοηθούσε να γίνει, να αυξηθεί η χρήση του ποδήλατου στην Κύπρο, να κρατήσουμε την Nextbike στην Κύπρο, γιατί ξέρω παραδείγματα που δεν τα κατάφερε και είμαι σίγουρος ότι δεν τα κατάφερε όχι γιατί έφταιγε η ίδια, γιατί είχαν άλλες τις ευθύνες. Και ήθελα να ρωτήσω λίγο για τις υποδομές. Ναι. Εκεί που έχει υποδομές είναι πιο αυξημένη η ζήτηση. Εκεί που σημαίνει λιγότερη χρήση του αυτοκινήτου. Ναι, εννοείται, κατευθείαν. Εκεί που έχει υποδομές, εγώ θεωρώ ότι αν γίνουν υποδομές πιο ασφαλές, αν ελαπτώσουμε την ταχύτητα στο κέντρα των πόλεων, θα δούμε πάρα πολύ κόσμο πάνω στο ποδήλατο. Ήδη είναι αρκετός. Έχουμε μέσα στην πλατφόρμα μας πάνω από 100.000 κόσμο εγγεγραμμένο. Έστω αυτός ο κόσμος δοκίμασε τα ποδήλατα μας μια φορά, αλλά έχει πάρα πολύ κόσμο που το χρησιμοποιεί καθημερινά. Ναι, θεωρώ ότι η ασφάλεια είναι το μέγιστο. Μπορούμε και εμείς σαν εταιρεία να βοηθήσουμε και το δημόσια έργα και τους δήμους, το οποίο πού να φτιάξουν ποδηλατόδρομους, μαζεύουμε πληροφορία, πού κινούνται τα ποδήλατα μας, ούτως ώστε να μπορούμε και εμείς να αναπτύσσουμε χρόνο με το χρόνο. Νομίζω ότι εμπίπτυξε στο πλαίσιο των οικοσυστημάτων που είπε η Μαρία, είναι το industry της Κύπρου. Αυτή την περίπτωση είναι το μόνο industry της Κύπρου που ασχολείται με το ποδήλατο. Ειδικά για το first last mile των ταξιδιών, ναι. Είναι βασικό. Είμαστε και μια υπηρεσία που είμαστε μοναδική 24-ωρη υπηρεσία. Ναι. Δηλαδή, τη νύχτα δεν βρίσκεις λεωφορείο. Αν θέλεις να διακινηθείς. Θα πάω τώρα στον Νικόλα και ήθελα να συζητήσουμε λίγο για την λύση της αυτοματοποίησης των χώρων στάθμευσης, η οποία έχει ξεκινήσει στην Κύπρο. Είστε οι πρώτοι. Σωστά. Είστε οι πρώτοι. Σωστά. Τώρα δεν ξέρω αν θες να βάλουμε την παρουσίαση να φαίνεται ή αν θες να για οικονομία χρόνου ας συζητήσουμε. Χρόνο, εντάξει, θα κρατήσουμε τα βάρη στο ας συζητήσουμε. Θα θέλαμε να μάθουμε περισσότερα. Σίγουρα, γιατί η στάθμευση είναι τεράστιο πρόβλημα, το οποίο μας κρατά στάσιμους σε πάρα πολλά θέματα και τομείς της καθημερινότητας. Και στα θέματα ασφάλειας, και στα διακίνηση, στην κυκλοφορία των οχημάτων, στην άσκηση, στην ποδηλασία, στην ένταξη της μικροκινητικότητας, δηλαδή βλέπουμε, και φυσικά, το άλλο που είναι πολύ σοβαρό, δεν επιτρέπει στους ανθρώπους με αναπηρίες ή με οποιασδήποτε δυσκολίες έχουν στη βάτηση να κυκλοφορήσουν. Οπότε, νομίζω μία η ένταξη της τεχνολογίας και ο καλύτερος έλεγχος της στάθμευσης σίγουρα θα βοηθήσει. Ναι. Το όνομά μου είναι Νίκος Φελεσάκης, για όσους δεν γνωρίζετε. Είμαι ο διευθυντής της INNTENET, είμαι μηχανολόγος-μηχανικός και έχουμε υλοποιήσει το πρώτο smart parking σύστημα στην Κύπρο. Είναι σε λειτουργία. Έχει κλείσει 8 μήνες λειτουργίας και τώρα είμαστε στον ένατο μήνα λειτουργίας και είναι ένα από τα μεγαλύτερα project στην Ευρώπη σε smart parking χρησιμοποιώντας το δίκτυο LoRa. Έτσι, για να δώσουμε ένα μέγεθος τι έχουμε στην Κύπρο. Δηλαδή, γιατί είναι το μεγαλύτερο έργο, γιατί φανταστείτε, έχουμε ένα ποτήριο εδώ μπροστά μας, φανταστείτε 3.000 ποτήρια διασκορπισμένα στην πόλη, τόσες αισθητήρες έχει αυτή τη στιγμή η Πάφος, για να βρίσκουμε να βλέπει ο κόσμος τις διαθέσιμες θέσεις στάθμευσης. Αναφέρατε πάρα πολλά και όλοι οι συνομιλητές του πάνελ, θα ήθελα να συνδυάσω όσα έχουν υποθεί και πώς το smart parking είναι ένα εργαλείο για τους δήμους, την τοπική αυτοδιοίκηση, για να εφαρμόσει όλα αυτά που σχεδιάζονται σε επίπεδο mobility. Όπως πολύ σωστά είπε ο κύριος Κολυβάς, υπάρχει δυσκολία στο ποιος είναι ο decision maker. Τι γνώσεις έχουν. Έχουν γνώσεις. Εκπαιδεύονται. Επανεκπαιδεύονται. Εδώ θα ήθελα να προσθέσω κάτι που έχω αντιληφθεί. Είναι ότι υπάρχει στους decision makers ή τέλος πάντων στους
λειτουργούς των δημόσιων υπηρεσιών, υπάρχει και το έλλειμμα το να αναλάβουν ένα ρίσκο, να χρησιμοποιήσουν μια νέα τεχνολογία. Οι τεχνολογίες που συζητάμε αυτή τη στιγμή είναι καινούργιες, είναι νέες. Και φοβούνται να υιοθετήσουν μια τέτοια τεχνολογία για το πιθανό ρίσκο που μπορεί να έχει η αποτυχία της εφαρμογής της. Το smart parking είναι ένα εργαλείο, όπως είπαμε, στα χέρια του Δήμου για να εφαρμόσει πολιτικές smart mobility. Να δώσω ένα παράδειγμα, από τα πολλά που μπορούσα να πω, είναι να δημιουργήσεις διαφορετική τιμολογιακή πολιτική για το χρόνο στάθμευσης σε διάφορες ζώνες μέσα στην πόλη, ούτως ώστε να έχεις, παράδειγμα, ακριβό το πάρκινγκ μέσα στην πόλη και στα σύνορα, στις εισόδους της πόλης, να το έχεις πολύ οικονομικό ή δωρεάν. Και εκεί να το συνδυάσεις με τα e-bikes για να δώσει δυνατότητα στον χρήστη να πάει εκεί για να χρησιμοποιήσει είτε το ηλεκτρικό ποδήλατο, το πατίνι, είτε το ηλεκτρικό λεωφορείο μεθαύριο. Η κυρία Αναγιώτου ανέφερε την αλλαγή κουλτούρας και που χρειάζεται να συμβεί. Και εδώ θα ήθελα να προσθέσω ότι το smart parking είναι ένα εργαλείο πάλι στα χέρια του Δήμου για να δημιουργήσει, για να βοηθήσει σε αυτή την αλλαγή της κουλτούρας. Και πώς θα το κάνει αυτό? Με την εμπέδωση του αισθήματος δικαιοσύνης. Δηλαδή, όταν παρκάρεις και ξέρεις ο Δήμος μπορεί να, οι αρχές μπορούν να πάνε στοχευμένα και να καταγγείλουν μια παράνομη στάθμευση, και αυτό αμέσως θα γίνει κουλτούρα στον κόσμο. Δεν θα παρκάρεις πάνω στο πεζοδρόμιο, δεν θα παρκάρεις χωρίς να πληρώνεις. Επίσης, θέμα πολιτικής. Αν δεν πληρώσω 3 φορές πάρκινγκ, ισοδυναμεί με το πρόστιμο που θα πληρώσω. Οπότε, γιατί να πληρώνω, αφού και το πρόστιμο θα πληρώσω μια ή άλλη θα μου είναι το κόστος. Εδώ μπορώ να σας δώσω μερικά στοιχεία και να το συνδέσω και με αυτό που είπε η κυρία Καραμαγιάννη, να το λέω σωστά. Καμαριάννη, ναι. Πώς καλλιεργείται η συμπεριφορά. Όταν δημιουργήσαμε το Smart Park στο Δήμο Πάφου, υπήρχε η αίσθηση πώς οι μεγάλοι σε ηλικία άνθρωποι θα χρησιμοποιήσουν τις νέες τεχνολογίες. Στατιστικά, στην Κύπρο δείχνουν ότι 790.000 άνθρωποι από 18 έως 75 έχουν smartphone. Μετά το COVID, όλοι χρησιμοποιούσαν το COVID για να στείλουν ένα μήνυμα, για να βγουν έξω. Αυτή τη στιγμή, στο Δήμο Πάφου, έχουμε 20.000 χρήστες που χρησιμοποιούν το σύστημα. Έχουμε πολίτες από 80 χώρες που το έχουν χρησιμοποιήσει σαν επισκέπτες του Δήμου Πάφου. Με το σύστημά μας βοήθησε στην ψηφιακή αναβάθμιση του Δήμου και ο Δήμος Πάφου βραβεύτηκε πρόσφατα σαν Smart Tourist Destination από την Επιτροπή στις Βρυξέλλες. Άρα, αναγνωρίζει την προσπάθειά του στην αναβάθμιση. Κάθε μήνα έχουμε αύξηση στα revenues του Δήμου. Ο πρώτος μήνας με τον έκτο μήνα έχουμε εξαπλασιασμό των revenues. Κάθε μήνα έχουμε ρεκόρ εισπράξεων. Και ταυτόχρονα δουλεύουν και τα κέρματα. Άρα βλέπουμε ότι ο κόσμος το υιοθετεί και το χρησιμοποιεί. Άρα έτσι αλλάζει και η συμπεριφορά του κόσμου, γιατί το βλέπει, το χρησιμοποιεί και του είναι πιο εύχριστο. Ήθελα να ρωτήσω. Έχω μία φοβία, γιατί βλέπω ότι έχει βγει και ακόμα μία προσφορά από το Δήμο Λεμεσού για smart parking, που είναι, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, γύρω στα 5,5 εκατομμύρια. Έχω μία φοβία, έτσι, από την ενασχόληση με την κινητικότητα για την οδική ασφάλεια, ότι λύσεις σαν και αυτές επιβάλλουν την παρουσία του αυτοκινήτου στα κέντρα των πόλεων. Και πολύ σωστά ανέφερατε ότι πρέπει αυτό να συνδυαστεί με αύξηση της τιμής σε συγκεκριμένες περιοχές, έτσι ώστε να αποθαρρύνει τον κόσμο να κατεβαίνει στο κέντρο και να παρκάρει και να μειωθεί προς τα έξω, έτσι ώστε να δίνεται το κίνητρο να παρκάρει και να χρησιμοποιεί άλλου είδους μετακίνησης. Δεν ξέρω αν αυτή η φοβία είναι βάσιμη. Με προβληματίζει λίγο ότι αν γίνει αυτό μόνο, δηλαδή αν καταλήξουμε με λύσεις έξυπνης στάθμευσης και δεν γίνουν παράλληλα οι άλλες λύσεις που συζητάμε, που προτείνουν και τα ΣΒΑΚ, θα καταλήξουμε με έξυπνα πάρκινγκ με σένσορς και πάλι τις πόλεις γεμάτες αυτοκίνητα, χωρίς την ουσία να φέρουμε και αυτά που συζητούμε εδώ, την αλλαγή συμπεριφοράς, τη μείωση της χρήσης. Το smart parking είναι ένα εργαλείο.
Στα χέρια ποιου? Της Δημοτικής Αρχής. Το πώς θα το χρησιμοποιήσει είναι στη δική τους ευχέρεια. Εδώ είμαστε για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε αυτά τα συστήματα για να κάνουμε αξιόπιστα και να έρχομαστε να τα ξανακάνουμε, όπως είπαν οι ΣΒΑΚ, κάνουν review την εφαρμογή τους, να ξαναεφαρμόσουμε, να ξανακάνουμε ένα review το πώς κάνεις υλοποίηση. Άρα δεν είναι ένα εργαλείο, ένα σφυρί μπορεί να σε βοηθήσει να καρφώσεις ένα τέτοιο, μπορεί να χτυπήσει και έναν άνθρωπο. Άρα είναι πώς το χρησιμοποιείς. Εδώ θα έβλεπα, εγώ θα το προσέγγιζα με τη θετική πλευρά. Είναι εργαλείο για να βοηθήσει την κινητικότητα και όχι μόνο στο πώς κινούμαστε, αλλά και στο περιβάλλον, στη μείωση του θορύβου. Mm-hmm. Αναφερθήκατε πριν για την ταχύτητα μέσα στις πόλεις, μέσα στους δρόμους. Οι τεχνολογικές λύσεις υπάρχουν και κάτι ακόμα που πρέπει να γίνει από τις τοπικές αρχές είναι να έρθουν σε επαφή με τους ειδικούς, με τις εταιρείες που έχουν εξειδίκευση αυτά τα συστήματα. Mm-hmm. Ούτως ώστε να μην έχεις τη δυνατότητα να τρέχεις σε έναν δρόμο που πρέπει να βγαίνεις κάτω από 30. Γιατί τώρα έχουν όλοι SUV και τα σαμάρια πια δεν έχουν κανένα νόημα. Ναι, φαίνεται σίγουρα η χρήση της τεχνολογίας και σίγουρα αυτό που λέτε. Δηλαδή πρέπει, νομίζω, είναι και καθήκον των εταιριών, γιατί έχετε τα δεδομένα. Και το ότι αυτές οι εταιρείες και η Nextbike και εσείς και άλλες εταιρείες που εφαρμόζουν τεχνολογίες λύσεις έχουν τα δεδομένα να τα δώσουν στους δήμους και να τους καθοδηγήσουν, γιατί δυστυχώς οι περισσότεροι δήμοι, αν όχι όλοι, αν εξαιρέσω τη Λευκοσία με το σύστημα που έχει κάνει, δεν έχει τα δεδομένα να πάρει αποφάσεις. Εδώ είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα που θέτεται. Όσο σημαντικό είναι να σχεδιάσει ένα σύστημα, άλλο τόσο σημαντικό είναι να σχεδιάσει την ανάλυση των δεδομένων του. Είναι ολόκληρη επιστήμη το να αλλάξει, να αναλύσει τα δεδομένα. Να βλέπει την κινητικότητα, να βλέπει τις ώρες αιχμής, να βλέπει τον χρόνο στάθμευσης, να βλέπει ηλικίες. Ο χρυσός της εποχής που διανύουμε είναι τα δεδομένα. Θα ήθελα μια αναφορά να κάνω σε αυτό που είπατε, στο αίσθημα που έχετε ότι θα δουλέψει ή δεν θα δουλέψει. Είναι λογικό, γιατί δεν έχουμε εκτεθεί σε αυτές τις εφαρμογές και είναι λογικό το αίσθημα της αυτοσυντήρησης και να θέλουμε να είμαστε σίγουροι αν θα δουλέψει ή θα δουλέψει. Yeah. Η δουλειά μας εδώ είναι να το κάνουμε να δουλέψει. Yeah. Όλων. Όλων σαν ο καθένας ένας μέρος ενός συνολικού μηχανισμού. Δεν θέλω να αδικήσω κανέναν. Νομίζω δικαιούμαστε ακόμη ένα μισή λεπτό καθένας να κάνουμε μια τελική, ένα κλείσιμο. Και θα ξεκινήσω από τον Νάσο που ξεκινήσαμε τη συζήτηση. Θεωρώ ότι υπάρχει θέληση. Έχει πολύ κόσμο που θέλει να αλλάξει, που θέλει την αλλαγή, θέλει την υλοποίηση. Δεν ξέρω αν είναι το παρελθόν αυτό έφερε περισσότερο θετικό κλίμα ή αν νιώθουμε πιο προβληματισμένοι μετά από αυτή τη συζήτηση. Σίγουρα βοηθάνε όλες αυτές τις συγκεντρώσεις να αναδεικνύουμε τη δουλειά του καθενός, να αναδεικνύουμε τους προβληματισμούς. Αλλά δεν θα είμαι τόσο αισιόδοξος όπως θα ήθελα να ήμουν, διότι στη συμμετοχή των όλων των ΣΒΑΚ, συμμετείχα σχεδόν σε όλα και σε κάποιο επισκέπτη. Οι δημότες δεν πάνε. Η σιωπηλή είναι η πλειοψηφία. Δηλαδή, μπορεί ο άλλος να κατανοήσει, παρακολουθώντας αυτά που γίνονται, τα τεκτενόμενα, το μέλλον, όλα αυτά που μπορούν να έχει στα χέρια του ο πολίτης, αλλά η πλειοψηφία είναι σιωπηλή. Και δυστυχώς, εκεί είναι μάλλον το αποδεκτό να πω ότι ξέρουμε πού να στοχεύσουμε τουλάχιστον. Ξέρουμε πού πρέπει να πάμε για να μπορέσουμε να καταφέρουμε αυτό το behavioral change και αυτό το ότι να μην είναι πια η κακή σκεπτική, το πώς κακά σχεδιάζουμε, να είναι τροχοπέδι, αλλά να πάμε στον κόσμο να τον αγκαλιάσουμε, να του πούμε: ελάτε, μίλα μας, πες μας τι θέλεις. Πες μας πώς μπορούμε. Εμείς μπορούμε να σε βοηθήσουμε με αυτόν τον τρόπο. Η συμμετοχική δημοκρατία που αναφέρθηκε σήμερα αρκετά, να είναι το εργαλείο που να μπορέσουμε να αναπτύξουμε όλους αυτούς τους προβληματισμούς, τα εργαλεία που έχουμε για το μέλλον μας. Evie. Εγώ θέλω να κλείσω με το εναχτήρια έτσι, ομιλία και ωραία εισαγωγή του Προέδρου της Δημοκρατίας που αναφέρθηκε πάρα πολύ στην πράσινη συμφωνία και στην πράσινη μετάβαση και καλώ όλους τους συμπολίτες για καλύτερες πόλεις, βιώσιμες πόλεις, για τις πόλεις όπως τις οραματίστηκαν και τις συνδιαμόρφωσαν μέσα από τα ΣΒΑΚ, να πορευθούμε μαζί
για την υλοποίηση των έργων. Μαρία. Θα κλείσω με το κεντρικό κομμάτι αυτών που είπα, ότι πρέπει να δουλέψουμε όλοι μαζί, και οι πολίτες και η κοινωνία και διάφοροι τομείς, για να μπορέσουμε να έχουμε αυτό το sustainable urban mobility. Ναι. Θα το πω μετά το σχολείο. Βίρονα. Εγώ νομίζω πρέπει να βλέπουμε και λίγο μετά το 2030, διότι είναι ασφιχτικό το 2030, μας απογοητεύει και στο τέλος θα κάνουμε πολλές εκπτώσεις, αλλά ας μην μείνουμε στο 2030, ας σκεφτούμε πιο μετά, γιατί το μέλλον είναι πολύ μπροστά. Νικόλα. Νεόφυτος. Για το ΣΒΑΚ, πιστεύω ότι θα πρέπει να γίνεται λίγο παραπάνω ενημέρωση προς τον κόσμο, γιατί ο κόσμος δεν το ξέρει ότι γίνονται αυτές οι διαβουλεύσεις για να έρθει. Πρέπει να το διαφημίσουμε το κομμάτι, ότι παιδιά, ελάτε, είναι το δικό σας αύριο, το δικό μας, των παιδιών μας. Και το άλλο είναι ότι έχουμε τις λύσεις που δουλεύουν. Ήδη ξέρουμε τις. Στο εξωτερικό γίνονται, γιατί στην Κύπρο να μην γίνουν. Είδαμε πόλεις που ήταν αυτοκινούμενες και έγιναν με το ποδήλατο. Έχουμε τις λύσεις, έχουμε τα εργαλεία. Νομίζω έμεινε μόνο να τα βάλουμε σε λειτουργία. Και νομίζω ότι εσείς που έχετε για τις λειτουργίες και στο εξωτερικό μπορείτε να μεταδώσετε. Γιατί δεν είναι το θέμα της αντιγραφής, το είπαμε πάρα πολλές φορές. Το θέμα είναι να πάρουμε κάποια πράγματα για να τα προσαρμόσουμε στην Κύπρο. Και με ήδη e-bike, η Nextbike, κάνει το. Και κάθε εταιρεία που έρχεται στην Κύπρο, πολυεθνική, φροντίζει να προσαρμόσει. Διότι αν έρθει να αντιγράψει και να κάνει copy-paste στην Κύπρο, δεν θα πετύχει. Δεν μπορείς να αλλάξεις υποχρεωτικά. Και νομίζω ότι το κομμάτι είναι το δικό σας με τις εμπειρίες και τις καλές πρακτικές που κουβαλείτε από το εξωτερικό. Πάρα πολλές. Και κάθε χρόνο η εταιρεία υποχρεώνει μας να πάμε να μοιραστούμε τα δικά μας κομμάτια, τι έκαναμε εμείς. Και τι κάμαν οι άλλοι, και βρεθούμαστε και ανταλλάσσουμε. Εντάξει, πάντα στην Κύπρο λέμε ότι κάναμε. Ανοίξαμε άλλο 5 σταθμούς, άλλο 10. Ναι. Αλλά πιστεύω ότι μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Ας το πούμε transferability, knowledge exchange. Αν η αντιγραφή είναι άσχημη. Ναι. Νικόλα, τι έρχεται στο μέλλον για εσάς? Το μέλλον είναι. Βλέπω πολύ θετικά. Η Ιντερνετ είναι μια εταιρεία, είμαστε ένα system integrator, που είμαστε, δουλεύουμε για το profit. Ωστόσο, αυτό που κάνουμε είναι να έχουμε profit μόνο όταν έχουμε και impact. Το profit χωρίς impact δεν έχει νόημα στην κουλτούρα μας, στις δράσεις μας. Έχουμε μια πληθώρα από συστήματα τα οποία μπορούν να υποστηρίξουν σαν εργαλεία το smart mobility. Εγώ θα ήθελα μέσα από αυτό το βήμα να έρθουμε σε συζητήσεις για όλα αυτά τα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Οραματίζομαι την Κύπρο, ζω, εργάζομαι 10 χρόνια στην Κύπρο, μισός από το γένος χωρίζεις από την Κύπρο. Δεν θέλω να βλέπω άλλες χώρες που να λένε σαν παράδειγμα και να τους λέμε μόνο εκείνους σαν παράδειγμα. Θέλω να είμαστε και εμείς το παράδειγμα για τους υπόλοιπους και μπορούμε να το κάνουμε αυτό αν πιστέψουμε στις δυνάμεις μας. Εδώ είμαστε για να κάνουμε την Κύπρο καλύτερη. Ναι. Νομίζω ότι ως καταληκτικό σχόλιο νιώθω ότι γιατί συζητάμε πάντα για τη συμμετοχή του πολίτη, αυτό το διάλογο ανάμεσα στους φορείς που εμπλέκονται σε όλα τα θέματα, νιώθω ότι και το σημερινό φόρουμ, αλλά και ότι διοργανώνει το οξυγόνο, και θα το ευλογήσω το οξυγόνο, γιατί συμμετέχω στην Εκτελεστική Επιτροπή. Νομίζω ότι αυτή η ευκαιρία που δίνεται για διάλογο ανάμεσα στους φορείς αλλά και στους πολίτες να ακούσουν, είτε είναι παρόντες είτε είναι μέσω ίντερνετ, νομίζω μόνο καλό μπορεί να φέρει. Και ελπίζω ότι κάποια στιγμή θα φέρουμε τον κόσμο και στις αίθουσες των Δήμων, που θα γίνεται η συζήτηση και για τα έργα και για τα σχέδια. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ όλους. Εμείς ευχαριστούμε.